Σημερινή ομιλία που είναι ένα διαγνωστικό κομμάτι θα λέγαμε και μας δίνει πάρα πολλές πληροφορίες. Ονομάζεται η σημασία της ανάλυσης του ιστού της τρίχας στη διάγνωση, στην πρόληψη και στη ρύθμιση της φυσιολογίας του κυττάρου. Η διαγνωστική ανάλυση για ιχνοστοιχεία από ιστό τρίχας κατ' εμάς πλέον είναι ένα πάρα πολύ φυσικό φαινόμενο, κατά άλλως μπορεί να θεωρείται εξωπραγματικό ή κάπως επιστημονικής φαντασίας στο αυτά που είναι να μας δώσει. Με την παρουσίαση τη σημερινή θα σας ενημερώσω ότι είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο και μάλιστα θα κάνει και τη διαφορά στο κομμάτι της διάγνωσης και θα το προσθέσουμε μάλιστα στη φυσιορύθμιση και ακόμα και στο κομμάτι της αναπαραγωγής με τον κύριο Παπαγεωργίου. Και αυτό γιατί η τρίχα σχηματίζεται από ένα σωρό εξειδικευμένων κυττάρων που δημιουργούν το θυλάκιο. Κατά τη διάρκεια της αύξησης του μεγέθους των μαλλιών υπάρχει μια πλήρης επικοινωνία με το εσωτερικό περιβάλλον του οργανισμού μας, όπως το αίμα, η λέμφος και τα ενδοκυταρικά υγρά ή η μάτριξ που ανέφερε και ανέλησε προηγουμένως ο Στέργιος ο Οικονομίδης. Άρα δηλαδή μιλάμε για απευθείας ενδοεπικοινωνία μέσα στον οργανισμό. Όσο η τρίχα αυτή συνεχίζει να μεγαλώνει και φτάνει στην επιφάνεια του δέρματος, οι εξωτερικές στιβάδες σκληραίνουν, κλειδώνοντας τα μεταβολικά προϊόντα που συσσωρεύονται κατά την περίοδο του σχηματισμού. Αυτή η βιολογική διαδικασία μας δίνει εξαιρετική πληροφορία για το στάτους των ιχνοστοιχείων και της διατροφικής μεταβολικής δράσης η οποία έχει συμβεί τη δεδομένη στιγμή. Δείτε μερικές εικόνες πώς φαίνεται το κομμάτι της τρίχας και πώς επηρεάζεται γύρω με το δέρμα, που φαίνονται οι στιβάδες του δέρματος και πώς επικοινωνεί με το κυκλοφορικό μας σύστημα, με το επιθύλιο, με το μέσα κυτταρικό χώρο και στο συγκεκριμένο εδώ σημείο είναι το σημείο το οποίο αποθηκεύονται όλα τα μέταλλα και τα ιχνοστοιχεία τα οποία είναι απαραίτητα για τη βιολογική σημασία και την βιολογική μας ύπαρξη. Εάν δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα, όλα αυτά τα ιχνοστοιχεία δεν θα μπορούσαν να γίνουν όλες οι βιολογικές λειτουργίες, με αποτέλεσμα δεν θα μπορούσαμε να συντηρηθούμε και να υπάρχουμε σε αυτή στη ζωή. Αυτή είναι μια πάρα πολύ εξαιρετική εικόνα που μου δείχνει τη σημασία των ιχνοστοιχείων μέσα από την τρίχα. Η τεχνολογία για να μπορεί να γίνει αυτή η ανάλυση είναι πάρα υψηλή και ονομάζεται ICP, φασματομετρία μάζας με υψηλό πρόγραμμα υψηλής ευκρίνειας και ποιότητας. Έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Ανιχνεύει ποιοτικά και ποσοτικά τα επίπεδα 37 ιχνοστοιχείων. Προσφέρει εξαιρετική ανάλυση και αξιολόγηση ώστε να καταγραφούν οι ελλείψεις, οι περίσσιες και οι διαταραχές των ιχνοστοιχείων. Δηλαδή βλέπω αν έχω χαμηλή συγκέντρωση, αν είναι κανονικό το στάτους ή αν είναι παραπάνω από το κανονικό που χρειάζεται ένα ιχνοστοιχείο στον οργανισμό μας. Προσφέρει στον επαγγελματία υγείας, σε κάθε επαγγελματία υγείας, είτε είναι αυτός γιατρός ή μη, οικονομικό και ευαίσθητο δίκτυο υγείας με μακροχρόνια αποτελέσματα στην διατροφή, στο στρες, στην έκθεση σε τοξικά μέταλλα και τις επιπτώσεις τους στη διατροφική ισορροπία των στοιχείων και των μετάλλων, τα οποία είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανιχνευτούν με άλλες εξετάσεις. Και αν ανιχνευτούν με άλλες εξετάσεις όπως του αίματος, θα είναι πάρα πολύ ακριβές. Αυτό είναι η τεχνολογία. Κοιτάξτε, σχεδόν πιάνει μισό δωμάτιο που γίνεται η ανάλυση του ιστού της τρίχας. Είναι πάρα πολύ σπουδαία, είναι πάρα πολύ υψηλής σπουδιότητας, γιατί τα μέταλλα και τα ιχνοστοιχεία είναι πάρα πολύ απαραίτητα και συμμετέχουν ενεργά στο μεταβολισμό, στη δομική υποστήριξη, στη μετάδοση των νευρικών σημάτων, τη μυϊκή δραστηριότητα, τις ανοσολογικές δράσεις, την αντιοξυδοτική και ενδοκρινική δράση, τις ενζυμικές λειτουργίες, την όξινη και βασική ισορροπία, καθώς και την ορθή λειτουργία του γενετικού μας υλικού του DNA μας. Με τη μέτρηση αυτή των ιχνοστοιχείων από τον ιστό της τρίχας καθορίζονται και επίσης τα επίπεδα στο μεσοκυτάριο χώρο του οργανισμού, μάτριξ που αναφέρθηκε προηγουμένως. Άρα δηλαδή με την ανάλυση του ιστού της τρίχας μπορούμε να βρούμε, είναι ένα
διαγνωστικό κομμάτι στο να μπορούμε να δούμε τα επίπεδα της Matrix. Και εδώ βέβαια έχουμε και πάρα πολλά άλλα εργαλεία για να μπορούμε να βλέπουμε τη Matrix, συν τον ιστό της τρίχας. Και όλα αυτά πρέπει να βρίσκονται σε πλήρη ομοιόσταση για να αποφεύγεται η ασθένεια. Ποιοι είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν αυτά τα ίχνοστοιχεία? Συνήθως η προετοιμασία της τροφής, η οποία στις σημερινές συνθήκες είναι πάρα πολύ περιορισμένης ποιότητας και γι' αυτό και επηρεάζουν τα ίχνοστοιχεία μας. Οι διατροφικές μας συνήθειες, οι γενετικές και οι μεταβολικές διαταραχές, η ασθένεια, όταν νοσούμε όλα τα ίχνοστοιχεία διαταράσσονται, το στρες, την καθημερινότητά μας, τα φάρμακα, η αλόγιστη χρήση πολλές φορές φαρμάκων μου αλλάζει όλον αυτόν το δίκτυο των ίχνοστοιχείων, το περιβάλλον, με τη ρύπανση, παράγοντες δηλαδή εξωγενείς, το ηλεκτρομαγνητικό στρες και η έκθεση σε βαρέα μέταλλα, το οποίο μου αλλάζει τελείως τον οργανισμό. Τι ανιχνεύεται με αυτή την ανάλυση της τρίχας? Τα αποτελέσματα που περιλαμβάνει η εξατομίκευση όλων αυτών των επιπέδων των μετάλλων και των ίχνοστοιχείων αναγράφονται συνήθως σε 100 επί της 100 μιλιγραμμάρια, δηλαδή μιλιγραμμάρια ανά 100 γραμμάρια τρίχας. Συγκεκριμένα περιλαμβάνει τα 15 ακόλουθα διατροφικά στοιχεία, μαγνήσιο, νάτριο, κάλιο, ψευδάργυρος, σίδερος κλπ. 8 τοξικά στοιχεία μέταλλα, όπως είναι βυρίλιο, αλουμίνιο, μόλιβδος, κάδμιο, βαρεά δηλαδή μέταλλα, και 14 επιπρόσθετα στοιχεία τα οποία και αυτά, όπως είναι το γερμάνιο, το βάριο, το λίθιο και αυτά τα 14 στοιχεία που είναι πάρα πολύ σημαντικά επίσης η συγκέντρωσή τους στις μεταβολικές όλες αυτές οι λειτουργίες του ανθρώπινου οργανισμού. Η ανίγνωση μάλιστα είναι και ποιοτική και ποσοτική. Και θα σας δείξω αργότερα πώς φαίνεται η ανάλυση με γραφήματα. Τι ανιχνεύεται με αυτή την ανάλυση της τρίχας? Πρώτον, το εξατομικευμένο μεταβολικό προφίλ. Δηλαδή βλέπουμε το μεταβολισμό, τι μεταβολικό προφίλ δηλαδή ο κάθε ένας από εμάς. Πρώτο, δευτέρο, τρίτο ή τετάρτο. Τα επίπεδα όλα αυτά στις συγκεντρώσεις των ίχνοστοιχείων και οι λόγοι τους. Οι λόγοι ακόμα είναι σημαντικοί όταν είναι εκτός ορίων που μου δίνουν εξαιρετικές πληροφορίες για την ομοιόσταση του οργανισμού μας. Επίσης δίνεται λίστα τροφών εξατομικευμένη που επιτρέπεται ή που απαγορεύεται στον άνθρωπο αυτόν που έχει κάνει την ανάλυση. Επίσης δίνεται συμβουλή στο τι πρέπει να κάνει ο κάθε ασθενής ανάλογα με την ηλικία, το φύλο, το μεταβολισμό τους αλλά και τα επίπεδα των ίχνοστοιχείων τους. Πάμε να δούμε σε έναν άντρα πάνω από 40 ετών μια ανάλυση τέτοια. Τι μου δείχνει? Κάλιο νάτριο εκτός ορίων, κοντεύει να φύγει από τον ουρανό, άρα αυτός ο συγκεκριμένος άνθρωπος κάλιο νάτριο δεν είναι σε φυσιολογική συγκέντρωση, και άλλο βλέπουμε και το χρώμιο. Και μάλιστα ο χαλκός να είναι στα όρια και το μόλιβδος να είναι σε πάρα πολύ χαμηλές συγκεντρώσεις. Εδώ που είναι το άσπρο παραλληλόγραμμο, εδώ θα έπρεπε να ήταν όλες οι συγκεντρώσεις αυτών των άνθρωπων. Επίσης μου δίνει και την προδιάθεση ενός τέτοιου οργανισμού με scale από το 1 μέχρι το 8. Στο συγκεκριμένο άνθρωπο, παραδείγματος χάρη, που έγινε αυτή η ανάλυση της τρίχας, έδινε στο 5 την υπερένταση του ανθρώπινου οργανισμού του. Άρα δηλαδή αυτός ο άνθρωπος ήταν υποψήφιος για υπέρταση και εκδήλωσε πραγματικά υπέρταση. Τοξικά στοιχεία μου δείχνει το αρσενικό και μάλιστα στην ανάλυση το report είναι πάρα πολλές σελίδες στα αγγλικά που μου δείχνει για ποιο λόγο και πού μπορεί να έρθει σε επαφή ένας άνθρωπος για να έχει βαρέα μέταλλα. Εμείς με τη φυσιορύθμιση βέβαια τα βαρέα μέταλλα είναι τα πρώτα στάδια που μπορούμε να αποτελέσουμε έναν άνθρωπο και να του αφαιρέσουμε την ύπαρξη των βαρέων μετάλλων. Άρα στοχευμένη αποτοξίνωση στο συγκεκριμένο ασθενή για βαρέα μέταλλα. Και τα επιπρόσθετα 14 μου δίνει πάλι στη συγκέντρωση, στο ρουβίδιο ότι είναι πάρα πολύ ψηλή η συγκέντρωση και στο βανάδιο θα έλεγα πάρα πολύ ψηλή η συγκέντρωση σε αυτόν τον ανθρώπινο οργανισμό. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και τα επιπρόσθετα στοιχεία υπερλειτουργούν ή η συγκέντρωση είναι πάρα πολύ ψηλή.
Και μάλιστα οι πληροφορίες που δίνονται είναι για είτε τις υψηλότερες συγκεντρώσεις των ιχνοστοιχείων που δείχνει αναλυτικό report για τη χρήση ή για την επικινδυνότητα για νόσου από τη συγκεκριμένη εκδήλωση των ιχνοστοιχείων αυτών. Και εδώ φαίνονται οι λόγοι, νάτριο με κάλιο, παραδείγματος χάρη που είναι πάρα πολύ ψηλή, όπως και το νάτριο με το μαγνήσιο. Έτσι, πάρα πολύ ψηλή, που και ακόμα και οι λόγοι αυτοί είναι πάρα πολύ επικίνδυνοι, όπως και οι τοξικοί, οι λόγοι με τις τοξικότητας. Έχει 4 μπάρες, οι οποίες είναι εκτός ορίων. Άρα αυτός ο άνθρωπος χρειάζεται φυσιορύθμιση σε όλα του τα μεγέθη τα οποία βλέπουμε. Όσον αφορά για κλινικές μελέτες ανάλυσης τρίχας, από το 1989 έχουν δημοσιευθεί ευρήματα και για τη διάγνωση και πρόληψη ασθενειών με αιτία το συμπαθητικό και το παρασυμπαθητικό σύστημα. Έχουν δηλαδή βρει, όταν εκδηλώνεται στο συμπαθητικό σύστημα κλινικές μελέτες σε ασθενείς που είχαν ανησυχία, ρευματοειδές αρθρίτιδες, αλλεργίες, διαβήτη, βακτηριακές λοιμώξεις, υπερένταση, νόσους του Πάρκινσον, σκλήρυνση κατά πλάκα, έλκη, ανοσοκαταστολές και διάφορα άλλα. Και στο παρασυμπαθητικό έχουν δει κατάθλιψη, οστεοαρθρίτιδα, υπόταση, λύκος και διάφορες άλλες καταστάσεις. Και μάλιστα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη πληθώρα βιβλιογραφίας επιστημονικής και αυτό είναι ένα δείγμα. Υπάρχουν πάρα πολλές σελίδες όσον αφορά τη βιβλιογραφία και παλαιά και ακόμα και πρόσφατη. Άρα δηλαδή υποστηρίζουμε τη συγκεκριμένη τεχνική της ανάλυσης του ιστού της τρίχας πάρα πολύ με όλη την επιστημονικότητα που υπάρχει. Γιατί ανάλυση τρίχας και όχι αίματος, κυρίες και κύριοι? Γιατί στον αίμα και στον ορό περιέχονται ιχνοστοιχεία, αλλά δεν είναι αντιπροσωπευτικά για την αποθήκευσή τους στον οργανισμό. Με άλλα λόγια, στον ορό οι συγκεντρώσεις μπορεί να μεταβάλλονται από συναισθηματικές αλλαγές, από την ώρα της αιμοληψίας και ακόμα και ανάλογα με το χρόνο της κατανάλωσης των γευμάτων μας. Παραδείγματος χάρη, ο ορός στο μαγνήσιο μεταβάλλεται ανάλογα με την τεχνική της αιμοληψίας. Μπορείς να δεις στα ύψη τη μια ώρα και μετά να είναι χαμηλότερος. Δεν είναι δηλαδή αξιόπιστο ώστε να ξέρω την αποθήκευση του μαγνησίου που έχω εγώ σαν άνθρωπος στον δικό μου τον οργανισμό. Επίσης, η ανεπάρκεια του σιδήρου είναι ορατή πριν από την εξέταση του. Τι άλλο? Μεγάλες ποσότητες συσσόρευσης ιχνοστοιχείων συνήθως δεν ανιχνεύονται στον ορό λόγω της μεταφοράς τους στους ιστούς μέσω του αίματος. Άρα, αυτό είναι ένα μεγάλο συμπέρασμα που μπορούμε να βγάλουμε για την ανάλυση τρίχας και όχι αίματος. Επίσης, τα ιχνοστοιχεία μεταβάλλονται συνήθως στον ορό και στους ιστούς σε χρόνιες και οξύες καταστάσεις. Παραδείγματος χάρη, χαλκός σίδηρος και ακόμα και σε φλεγμονές και σε συγκεκριμένες κακοήθειες, στους καρκινοπαθείς, παραδείγματος χάρη. Πάρα πολύ μεταβολή. Η οποία με μια ανάλυση όμως δεν μπορώ να ξέρω τα ιχνοστοιχεία. Ποια είναι αυτά που έχει ανάγκη ο συγκεκριμένος καρκινοπαθής στη δεδομένη στιγμή και ποια είναι αυτά που αποθηκεύονται. Οπότε δεν θα έχω μια αξιόπιστη εξέταση μέσω του αίματος για να δω να στηρίξω ένα καρκινοπαθή με διατροφικές συνθήκες ή ακόμα και με τη φυσιορυθμιστική μας παρέμβαση ώστε να εξισορροπήσω τον άξονα του πνέη με αποτέλεσμα να εξισορροπήσω ακόμα και το δείκτη των ιχνοστοιχείων. Άρα η ανάλυση των ιχνοστοιχείων στο αίμα είναι ένας πάρα πολύ καλός δείκτης των ιχνοστοιχείων από και προς τις αποθηκευτικές περιοχές του σώματος εξωκυταρικά. Για δείτε λίγο, αυτός είναι ένας πάρα πολύ καλός χάρτης που μου δείχνει τις ανταγωνιστικές καταστάσεις των ιχνοστοιχείων. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, έχω εδώ το αλουμίνιο μαζί με το σίδηρο, το οποίο το βελάκι αυτό μου δείχνει ότι μπορούν να χορηγηθούν μεταξύ τους. Αντίστοιχα, από την άλλη μεριά, όταν έχω τα βελάκια αυτά να πηγαίνει το ένα προς τον άλλον, το χρώμιο μαζί με το μαγκάνιο είναι ανταγωνιστές. Άρα δηλαδή δεν θα μπορούσα σε ένα σκεύασμα να χορηγήσω χρώμιο με μαγκάνιο, διότι δεν θα είχα καμία απορρόφηση στον οργανισμό. Θα αλληλοεξοδοτέρουν το ένα με το άλλο. Αυτά είναι μερικά παραδείγματα και μάλιστα αυτό είναι βίβλος για εμάς. Για να μπορώ να δω την συνεργεία μεταξύ των ιχνοστοιχείων και να μπορώ να αποφεύγω συμπληρώματα διατροφής τα οποία χορηγούνται αλόγιστα, ώστε να μην ξέρω τι παίρνω και τι μου αποθηκεύεται. Μια πάρα πολύ καλή ερμηνεία σήμερα σας δίνουμε, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Επίσης, ανταγωνισμός. Βλέπετε πάρα πολλά συμπληρώματα διατροφής με βιταμίνες και ιχνοστοιχεία. Εδώ αυτό το chart, αυτός ο χάρτης μου δείχνει ακόμα βιταμίνες με ιχνοστοιχεία
αν έρχονται σε συνέργεια ακόμα και σε ανταγωνιστικό. Οπότε όταν βλέπω ένα συμπλήρωμα διατροφής, θα ξέρω τι να προστατευτώ, να το πάρω ή να μην το πάρω όταν έχω και συμβουλευτώ ένα τέτοιο χάρτη. Άρα προσδοκώ καλύτερη απορρόφηση των μετάλλων και των εξωγενείων και καλύτερη διαχείριση. Άρα τι κάνω, καλύτερη ρύθμιση και τη ομοιοστασία του ανθρώπινου οργανισμού μου. Εξατομικευμένα πλέον. Όχι με εικασίες και στα τυφλά. Έτσι. Πάλι εδώ πια ο χάρτης μου δείχνει τις βιταμίνες και με ποια μέταλλα ιχνοστοιχεία μπορούν να συνεργαστούν και να μην έρθουν σε αντιπαράθεση. Πάρα πολύ καλά στη διάγραμμα. Όχι στην αλόγιστη πλέον χρήση των συμπληρωμάτων διατροφής, ναι στη φυσιορύθμιση, ναι στη ρύθμιση της φυσιολογίας του ανθρώπινου οργανισμού, εξατομικευμένα και στοχευμένα πλέον. Τι λένε οι ξένοι για την ανάλυση τρίχας, ας σας πω σήμερα. Λένε ακόμα και ασθενείς οι οποίοι τη δοκίμασαν, ότι περιγράφει, λέει μια Αμερικάνα, όλη μου τη ζωή. Τώρα πραγματικά καταλαβαίνω τι πραγματικά σημαίνει μέσα στο σώμα μου. Είναι το πιο σημαντικό τεστ, η πιο σημαντική εξέταση η οποία έχω κάνει εγώ στη ζωή μου. Δεν είχα καμία ιδέα, λέει άλλο άτομο, ότι είχα υψηλά επίπεδα στο χαλκό. Αυτή η εξέταση πλέον μου έχει εκδηλώσει γιατί είμαι εξασθενημένος. Γιατί είχα κρύα χέρια και πόδια, γιατί είχα χαμηλή πίεση, γιατί έχω αρθρίτιδα και μάλιστα και πολλά περισσότερα. Κάποιο άλλο άτομο λέει, μακάρι να είχα αυτό το τεστ μερικά χρόνια πριν. Αυτό λέμε και εμείς. Μακάρι να το είχαμε πολλά χρόνια πριν. Αυτό το τεστ, με αυτό το τεστ και το τελευταίο άτομο λέει ότι βρήκα πλέον την αιτία των προβλημάτων μου. Ακόμα ο γιατρός μου δεν μπορούσε να το βρει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζουμε και θα δώσουμε τώρα τη σκητάλη στον κόσμο να πει ό,τι θέλει, να δει τι συμβαίνει σήμερα στην υγεία του, τι συμβαίνει σήμερα στην παιδεία του και θα επικαλεστώ ένα μήνυμα του συγγραφέα μας από εδώ πέρα, του Μίλτου Ιωαννίδη, το οποίο μου στέλνει γιατί τα μέλη μεταξύ μας του Κωνσταντίνου ανταλλάσσουν πληροφορίες, γιατί πολλοί από εμάς που μένει μέσα στα εργαστήρια δεν μπορούμε να